κλείσουμε με τις προτάσεις. Για να πάμε και στις προτάσεις. Και χαίρομαι που συμφωνούμε με τον κύριο Πετρόπουλο και ελπίζω να το δούμε και στο Κοινοβούλιο, ότι η ανάγκη ενός προοδευτικού πλαισίου για τους συνεταιρισμούς, και όταν λέμε προοδευτικού εννοούμε σύγχρονου, με την έννοια του σύγχρονου πλαισίου για τους συνεταιρισμούς, είναι απαραίτητο και μακάρι να συνενέσουμε και στο Κοινοβούλιο, έτσι ώστε να έχουμε μια τουλάχιστον καλή πρόταση. Κύριε Ραχοβίτη μου, συγγνώμη που σας διακόπτω, υπάρχει προοδευτικό και μη προοδευτικό για τους συνεταιρισμούς. Δηλαδή αυτή η νοοτροπία του να έχουμε τις ελιές και τους συνεταιρισμούς και τα καφενεία γαλάζια, κόκκινα. Δεν με καταλάβατε. Δεν το είπαμε την έννοια του προοδευτικού, του πολιτικού, του κομματικού προσήμου. Προοδευτικό πλαίσιο για τους συνεταιρισμούς, το είπα, το διόρθωσα, εννοώ το σύγχρονο πλαίσιο. Το σύγχρονο πλαίσιο. Το είπα, αν το δείτε πάλι, αυτό εννοώ. Προοδευτικό ίσον σύγχρονο πλαίσιο για τους συνεταιρισμούς. Ένα κομμάτι είναι αυτό. Το δεύτερο είναι η χρηματοδότηση, όπως είπα. Να θυμίσω ότι το 2019, επειδή όταν είχα την ευθύνη ακόμα του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, δημιουργήθηκε το Ταμείο Εγγυήσεων Αγροτικής Ανάπτυξης, ακριβώς για να αντιμετωπίσει το ζήτημα της ρευστότητας στο κενό της Αγροτικής Τράπεζας. Δηλαδή, προς ιδιώτες, αγρότες, παραγωγούς, κτηνοτρόφους και συνεταιρισμούς, αλλά και μικρές μεταποιητικές επιχειρήσεις, εγγύηση δανείου, έτσι ώστε να πάνε στις τράπεζες με χαμηλό επιτόκιο και με δυνατότητα δανεισμού. Αυτό το ταμείο έμεινε ανενεργό. Δυστυχώς, ευρωπαϊκοί πόροι και δεν έχουν αξιοποιηθεί. Τρίτη πρόταση είναι ο έλεγχος του κόστους παραγωγής. Κόστος παραγωγής είναι το πετρέλαιο, σαφώς, είναι τα εργατικά, σαφώς, είναι τα λιπάσματα. Τα εργατικά πώς να το ελέγξεις, κύριε Ραχοβίτη? Πώς να το ελέγξεις? Να πάμε πρώτα στο πετρέλαιο. Ο ειδικός φόρος κατανάλωσης, όχι μόνο στο πετρέλαιο, σε όλα τα καύσιμα, γιατί είναι και τα καύσιμα κίνησης. Ο ειδικός φόρος κατανάλωσης, όπως ξέρουμε όλοι, είναι ποσοστό. Όταν η τιμή αυξάνει, το ποσό σε πραγματικούς αριθμούς, επειδή είναι ποσοστό, είναι μεγαλύτερο. Άρα εκεί έχουμε υπεραπόδοση των εσόδων στο κράτος. Άρα τι έχουμε? Στην πραγματικότητα το κράτος κλέβει τους πολίτες του. Άρα, αφού έχει αυξηθεί η πραγματική τιμή του καυσίμου, ο ειδικός φόρος κατανάλωσης επιβάλλεται να μειωθεί. Και αυτό το έχουν κάνει ήδη μια σειρά χωρών για την αντιμετώπιση στο ρεύμα και στα καύσιμα του ειδικού φόρου κατανάλωσης. Επόμενη πρόταση είναι ο ΦΠΑ. Στα είδη πρώτης ανάγκης, γιατί είπαμε από την αρχή, βάλαμε τον καταναλωτή. Όταν ο καταναλωτής συμπιέζεται από παντού, από αυξήσεις παντού, ο ΦΠΑ, που επίσης είναι ποσοστό, τουλάχιστον στα είδη πρώτης ανάγκης, είναι επιβεβλημένο να μειωθεί στα ελάχιστα ή και σε κάποια είδη να μηδενιστεί. Αυτές είναι μόνο μερικές από τις προτάσεις που έχουμε. Και φυσικά ο έλεγχος της αγοράς και η αλυσίδα αξίας, έτσι, για να πάμε και σε αυτό, να δούμε ποιος κερδοσκοπεί από αυτή την ιστορία. Ποιος κερδοσκοπεί? Θα είχε ενδιαφέρον να βάζαμε τους δύο πίνακες που έχετε, να τους κάναμε ένα. Δηλαδή, πόσο... Τους έχω κάνει στο περιοδικό. Τους έχω κάνει. Μπράβο. Πόσο πουλάει ο καταναλωτής και πόσο πουλάει ο παραγωγός και πόσο αγοράζει ο καταναλωτής. Τους έχω κάνει. Με διάμεσα κόστη, κάποιος εσχροκερδεί. Δεν μπορεί να φεύγει από το άλλο. Πριν δώσω το λόγο στον κύριο Πετρόπουλο, θα σας πω το εξής. Θα το βρείτε μέσα στο περιοδικό και στο Olive News. Η Ισπανία, το Ισπανικό Υπουργείο μάλλον, Αλληλείας, Γεωργίας κτλ. Κάθε χρόνο δημοσιεύει ένα αναλυτικότατο κοστολόγιο, χιλιοστό, βήμα-βήμα, που ξεκινάει από 6 διαφορετικούς τύπους ελαιώνων, γιατί κάθε ελαιώνας έχει άλλο μοντέλο. Ορεινή, μικρή, ποτιστική, το ένα, το άλλο κτλ. Παρακολουθεί όλη την αλυσίδα αξίας, αγροδιατροφική, μέχρι το ράφι, και καταλήγει σε ένα λεπτομερέστατο κοστολόγιο που του επιτρέπει αμέσως να εντοπίζει από τις διάφορες επιχειρήσεις και τους κλάδους ποιος ξεφεύγει από αυτό το κοστολόγιο και ποιος όχι. Εδώ παίζουμε ένα παιχνίδι όπου ο καθένας κατηγορεί κάποιον άλλον. Αυτά είναι οι βιομήχανοι που πίνουν το αίμα του λαού,
φταίνει αυτοί, φταίνει ο άλλος, φταίνει η παραγωγή και κανένας δεν μπορεί να τεκμηριώσει ποιος πραγματικά. Διότι εγώ έθεσα εδώ και πολύ καιρό το ερώτημα και κανείς δεν μου το έχει απαντήσει. Τελικά, παραδείγματος χάριν, οι αλυσίδες των Ηλιανικής, οι 4-5 μεγάλες αλυσίδες, τι χρεώνουν στους προμηθευτές τους, στη βιομηχανία, στους παραγωγούς? Και δεν μπορεί να μου το απαντήσει κανένας αυτό το ερώτημα. Εάν το Υπουργείο συντεταγμένα με τους επιστήμονές του κτλ. Δεν έχει ένα μπούσουλα με ένα ολοκληρωμένο αναλυτικό κοινής αποδοχής κοστολόγιο, το άλλο είναι ένα παιχνίδι, είναι κυνήγι μαγισσών και λαϊκισμού και εύκολων κατηγοριών, ότι φταίνε οι αυτοί που κοροϊδεύουν τον κόσμο, εσχροκέρδεια κτλ. Αυτό λέμε λοιπόν. Ακριβώς αυτή είναι η πρότασή μας για τον έλεγχο της αλυσίδας αξίας. Εν τω μεταξύ, ο ειδικός φόρος κατανάλωσης δεν είναι μόνο στην κίνηση, στο τραχτέρ, είναι στη μεταφορά των προϊόντων, στη λειτουργία των επιχειρήσεων, των βιομηχανικών επιχειρήσεων, στη συντήρηση, στα υλικά συσκευασία. Σε όλα. Έτσι. Οι προτάσεις και τώρα, μια στιγμή, και τώρα, κύριε Αραχοβίτη και κύριε Πετρόπουλε, διάβαζα σήμερα το πρωί στις ειδήσεις, εφημερίδες, ότι επειδή κλείνει το Σουέζ στην ουσία με αυτά που γίνονται, πάμε για μια κατακόρυφη αύξηση των τιμών σε όλα τα είδη και στην ενέργεια, η οποία θα επηρεάσει και όλα τα είδη πρώτης ανάγκης κτλ. Και πάμε σε ένα νέο κύκλο αυτό. Αλλά μην το πάμε παραπέρα. Να δώσω το λόγο στον κύριο Πετρόπουλο να μας πει και τις προτάσεις του Πασόκ, και καλά να είμαστε, θα ξαναβρεθούμε. Κύριε Πετρόπουλο. Καταρχάς να πω το εξής, ότι εγώ έχω ένα σύνθημα. Ως γεωπόνος, ότι το λάδι θέλει εξωστρέφεια και η ελιά θέλει, η βρώσιμη ελιά, η επιτραπέζια θέλει εσωστρέφεια. Το λάδι πάει χάλια έξω και η ελιά πάει πολύ καλά, η επιτραπέζια έξω, αλλά πάει χάλια μέσα. Και στηριζόμενο σε αυτό θα πω το εξής. Πόσο λάδι πάει στο ράφι. Μου κάνουμε ολόκληρη φασαρία για τις τιμές στο ράφι. Από τα 300.000 τόνους που βγάζουμε κατά μέσο όρο το χρόνο, πολλούνται στο ράφι 20.000 τόνοι. 30, 40. Έτσι, γιατί μελετούσα τα στοιχεία και έβλεπα αυτό. Και για τις εξαγωγές. Πόσες εξαγωγές κάνουμε στο λάδι? 40.000 τόνους, 30, 50. Ακόμα και αυτούς που δεν ξέρουμε, γιατί δεν υπάρχουν στοιχεία επίσημα. Έτσι, από αυτά που δίδονται. Είναι αστείο το ποσό μπροστά στην παραγωγή που έχουμε, γιατί υπάρχει μια μεγάλη ποσότητα λαδιού που δεν ξέρουμε πού πάει. Δεν το ανοίγω, γιατί ίσως να είναι σε αυτά που θέλετε να πείτε στο τέλος. Εγώ λοιπόν θα πω 5 προτάσεις. 5-6 προτάσεις που πρέπει να γίνουν όσον αφορά την ελαιοκομεία. Πρώτον, χρειάζεται να υπάρξει ένας φορέας ελαιοκομείας. Δεν μπορούμε να οδηγούμαστε χύμα. Το λάδι μπορεί να το διακινούμε χύμα, δεν μπορεί όμως η χώρα να σχεδιάζει χύμα. Χρειάζεται να υπάρχει ένας φορέας που θα ασχολείται επαγγελματικά και μεθοδικά με την ελαιοκαλλιέργεια, όσον αφορά και τη βρώσιμη ελιά και το ελαιολάδο. Κάτι σαν το Διεθνές Συμβούλιο Ελαιοκομείας στη Μαδρίτη. Ενδεχομένως θα μπορούσε να υπάρξει και αυτό. Εγώ έλεγα ένα τοπικό οργανισμό, ένα φορέα, η οποία θα παρακολουθεί την ελαιοκαλλιέργεια, τις τιμές, την παραγωγή, θα έχει στατιστικά στοιχεία και θα κάνει αυτό που κάνει και η Ισπανία και η Ιταλία, να ξέρουν πιο πριν τι παραγωγή θα έχουμε το 2024. Εδώ θέλει λίγη προσοχή να μην πέσουμε στους κανόνες ανταγωνισμού που υπάρχουν. Θα είναι δημόσιος φορέας για να μπορέσουμε να προστατεύσουμε. Υποδομές. Αυτή τη στιγμή η ελιά έχει 2 εχθρούς. Το πρώτο λέγεται, λόγω της κλιματικής αλλαγής και των ειδικών συνθηκών που κρατούν στη χώρα μας και στη Μεσόγειο, στη λεκάνη της Μεσογείου. Ο πρώτος εχθρός λέγεται ανομβρία και ο δεύτερος εχθρός είναι δάκος και βιοσπόριο. Είναι ασθένειες. Λοιπόν, όσον αφορά την ανομβρία, γνωρίζουμε ότι έχουμε πρόβλημα νερού στη χώρα μας. Δεν θα πρέπει να γίνουν παρεμβάσεις από την πολιτεία έργων οι οποίες θα διαχειρίζονται με οικονομία το νερό και θα το παρέχουν στην ελαιοκαλλιέργεια, αν το θεωρούμε εθνικό προϊόν. Η πρότασή μου λοιπόν είναι ότι έχουμε ανάγκη να περάσουμε σε ένα νέο κύκλο υποδομών, ενώ η ΚΑΠ το 7-13 τις προηγούμενες, πριν 15 χρόνια, προέβλεπε μεγάλα και δημιουργία εγκυβωτικών έργων. Η νέα ΚΑΠ, που είναι αυτή τη στιγμή σε διαχείριση, έχει μικρό κονδύλι σε σχέση με το παρελθόν για τα εγκυβωτικά έργα. Θεωρώ λοιπόν ότι πρέπει να αναθεωρήσουμε και να δώσουμε βάση στην άρδευση. Στάγνη άρδευση με οικονομία ύδατος και με ό,τι προβλέπεται. Ένα αυτό. Δεύτερο, έχουμε ένα μόνιμο εχθρό και το λέμε κάθε χρόνο, ότι είναι ο δάκος. Τελικά, το μοντέλο που ακολουθούμε εδώ και 40 χρόνια δακοκτονίας είναι λάθος.
δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τις σύγχρονες ανάγκες. Έκανε ο Σταύρος Αραχοβίτου, τον αναγνωρίζω, και είχα μια συνεργασία όταν ήμουν πρόεδρος στο ΓΕΟΤΕ. Έκανε μια προσπάθεια να μπορέσει να το μαζέψει. Αλλά έμεινε εκεί, σταμάτησε, δεν προχώρησε η προσπάθεια. Γιατί ξέρετε, στην Ελλάδα κάθε 1,5 χρόνο αλλάζουμε υπουργούς γεωργίας. Αυτό είναι μάστιγα. Όταν στην Ισπανία το αναφέρατε, ο υπουργός γεωργίας της Ισπανίας, αυτός που είναι τώρα, είναι 5 χρόνια. Μπορεί και εφαρμόζει πολιτική. Ανοίγει τη βεντάλια και την υλοποιεί. Λοιπόν, τι λέω για τη δακοκτονία. Κάνουμε ψεκασμούς σε περιοχές οι οποίες είναι ήδη εδώ και 40 χρόνια. Δεν πρέπει να αλλάξει αυτό. Ο δάκος είναι έντιμο, πετάει. Έχει πάει σε άλλη περιοχή και γεννάει, παρουσιάζεται. Πέρυσι, τέτοια εποχή το Γενάρη που είχαμε ψηλές θερμοκρασίες, καταγράψαν σε παγίδες δάκος στην Πελοπόννησο. Στη Λακωνία συγκεκριμένα. Δεν θα έπρεπε εκεί να παρεύουμε ή να την αντιμετωπίσουμε. Είδαμε ότι μας ξέφυγε. Είχαμε δευτερογενή προσβολή του γλυοσπόριου. Το κράτος τι κάνει? Τρίτο θέμα που αφορά το δάκο πάλι, τις υποδομές. Ο ΕΛΓΑ. Ο ΕΛΓΑ φτιάχτηκε να προστατεύει την γεωργική παραγωγή. Ένα δίκτυο ασφαλείας. Ιδρύθηκε το 1987. Αυτή τη στιγμή έχουμε την ακαρπία της ελιάς. Γιατί δεν την αποζημιώνει? Γιατί πολύ απλά το καθεστώς είναι αναχρονιστικό του ΕΛΓΑ και δεν προβλέπει αποζημίωση για αυτές τις ζημιές. Το γλυοσπόριο, το δάκο, αφού η δακοκτονία γίνεται με ευθύνη της πολιτείας, γιατί δεν το αποζημιώνει? Είναι ζητήματα λοιπόν που χρειάζεται να αλλάξουμε και το νομικό μας πλαίσιο και να αναθεωρήσουμε τον κανονισμό λειτουργίας του οργανισμού. Αυτά όσον αφορά τις υποδομές. Τέταρτο, σας είπα προηγουμένως ότι θα πρέπει να έχουμε η ελιά εξωστρέφεια. Το λάδι εξωστρέφεια, συγγνώμη. Δυστυχώς θα πρέπει να κοιτάξουμε να ανοίξουμε τις αγορές μας. Δεν μπορούμε να έχουμε τέτοια παραγωγή, τέτοιο εξωτερικό ελαιόλαδο, έξτρα παρθένο, και να μην το προωθούμε στην αγορά του εξωτερικού. Να πηγαίνει πάρα πολύ μικρή ποσότητα. Να πηγαίνει δηλαδή ένα 15-20% της παραγωγής μας. Πάει έξω, δεν πάει παραπάνω. Ένα αυτό. Και όσο όπως για τη βρώσιμη ελιά, δεν μπορεί η Ελληνική να πηγαίνει το 90%, αν δεν κάνω λάθος, στα στοιχεία, χοντρικά τα λέω, σε εξαγωγή. Και εδώ οι νέοι, το βλέπουμε στα παιδιά μας, να μην τρώνε ελιές. Υπήρξε ολόκληρη γενιά, δεν το λέω να το υιοθετήσουμε αυτό το μοντέλο, αλλά υπήρξε ολόκληρη γενιά νεοελλήνων που μεγάλωσε με ένα ψωμί με φέτα και ελιά και μια φέτα ψωμί. Έτσι. Και αυτή τη στιγμή οι νέες γενιές δεν έχουν βάλει στις διατροφικές τους συνήθειες την ελιά. Και φεύγει όλοι για έξω. Καλώς πάει έξω, αλλά θα πρέπει και εσωτερικά να το υποστηρίξουμε. Γι' αυτό χρειάζεται συγκεκριμένες καμπάνιες εξωστρέφειας και εσωστρέφειας που δεν τις παρούσε να πω σε λεπτομέρειες. Και τέταρτο και πέμπτο, να κλείσω, για εμάς ως ΠΑΣΟΚ είναι πάρα πολύ σημαντικό η στήριξη των συνεταιριστικών σχημάτων, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να πετύχουμε οικονομία κλίμακος. Το μοντέλο της ελληνικής γεωργίας για τα επόμενα 50 χρόνια θεωρώ ότι δεν μπορεί να αλλάξει. Θα έχουμε μικρές εκμεταλλεύσεις, γιατί έτσι είναι η νοοτροπία του Έλληνα, είναι το κληρονομικό δίκαιο που έχουμε. Έτσι έχουμε μεγαλώσει τα τελευταία 200 χρόνια σε αυτή τη χώρα, να είμαστε δεμένοι με τη γη αυτή που την καλλιεργούν. Θα μπορούσαμε όμως να δημιουργήσουμε συνεργατικά σχήματα και το μειονέκτημα της μικρής γης να το κάνουμε πλεονέκτημα. Σταματάω εδώ και αν χρειάζεται να επανέλθω. Διαπιστώνω πόσο θετικό είναι να συζητάμε. Μου κάνει εντύπωση και συγχαίρω την ευαισθησία σας στην επιτραπέζια ελιά. Πράγματι υπάρχει μια τεράστια ανισοκατανομή, ανισοβαρές, πάνε όλες για εξαγωγές και στον εσωτερικό έχει μειωθεί πάρα πολύ. Με την επιστημονική εταιρεία που έχουμε, που την ξέρει ο κύριος Αραχοβίτης, την εταιρεία εγκυκλοπαιδιστών ελαιοκομείας, προσπαθήσαμε να κάνουμε μια καμπάνια με το σύνθημα «Φάε 5 ελιές την ημέρα», το οποίο ήταν τεκμηριωμένο επιστημονικά, αλλά δεν είχε από πουθενά, δεν βρήκε καμία στήριξη, όχι μόνο από το Υπουργείο, ούτε καν από τους φορείς της επιτραπέζιας ελιάς, κύριε Πετρόπουλε. Θέλω να πω ότι ενώ στην Ισπανία υπάρχει από παντού μια κίνηση προώθησης της ελιάς τους, και εδώ πέρα δεν υπάρχει. Λοιπόν, θέλω να σας πω, να κλείσουμε. Για το νερό δε που είπατε, θα σας πω μόνο κάτι για τις υποδομές. Η ανερχόμενη δύναμη, και που είναι και μοντέλο για την Ελλάδα από πολλές απόψεις, είναι η Πορτογαλία. Και επειδή είναι και γιατί με την Ισπανία δύσκολα μπορούμε να συγκριθούμε των 50 εκατομμυρίων, αλλά με την Πορτογαλία των 10 εκατομμυρίων μπορούμε και πρέπει να συγκριθούμε. Η Πορτογαλία λοιπόν, που είχε πρόβλημα νερού, έκανε ένα τεράστιο φράγμα στο Αλεντέχο και έλυσε το πρόβλημα της γεωργίας της και της ελαιοκομείας της, και αυτή τη στιγμή η ελαιοπαραγωγή της ξεπερνάει την Ελλάδα. Οι δε εξαγωγές ελαιολάδου της Πορτογαλίας είναι τριπλάσιες των ελληνικών.
Μην ξύνετε πληγές, κύριε Ζαμπούνι, τώρα, γιατί τα 32 έργα που έχει κλειδώσει η χρηματοδότησή τους από το 2019 δεν έχουν καν βγει προς δημοπράτηση. Και θα κλείσω. Το πράγμα της Κελεφίνας στη Λακωνία, η λίμνη, τα δίκτυα, έτοιμη λίμνη στην Αρκαδία, η λίμνη Τάκα, έχει κλειδώσει η χρηματοδότηση των δικτύων και δεν έχει βγει σε δημοπρασία. Δηλαδή μιλάμε για φοβερά, για 5 χρόνια χαμένα. Αλλά βέβαια εδώ θα μπορούσαμε να κάνουμε και μια συζήτηση για την κλιματική αλλαγή χωριστά. Να ξαναβρεθούμε, κύριε Αλαχοβίτη, να την κάνουμε. Και υποδομές, αν μου επιτρέπετε, κύριε Ζαμπούνι, είναι και υποδομές, είναι και παραγωγή, είναι και ασθένειες, έχει πολλαπλές συνέπειες. Ναι, έτσι. Το τελευταίο τεύχος του περιοδικού είναι αυτό. Στην κλιματική αλλαγή, με πολύ σημαντικούς καθηγητές, επιστήμονες που γράφουν. Λοιπόν, θα κλείσω τη συζήτηση με τη βόμβα που σας υποσχέθηκα στην αρχή, επειδή από την πρώτη μέρα που πήγα στην ελεουργική είχα μια μανία με τα στατιστικά στοιχεία, τα οποία στην Ελλάδα δεν υπάρχουν. Προσπαθώ πάντα να βρω ό,τι υπάρχει. Λοιπόν, η Ελλάδα πέρσι έχοντας 350.000 τόνους, γιατί πέρσι η κλιματική αλλαγή σταμάτησε στην Αδριατική, δεν έφυξε την Ελλάδα. Άρα λοιπόν εμείς είχαμε πέρσι 350.000 τόνους ελαιολάδου, είχαμε ένα επιπλέον περίσσεμα 120.000 τόνους, δηλαδή 100 που έχουμε συνήθως και άλλους επιπλέον 120.000 τόνους, οι οποίοι λείψανε από τους βασικούς ανταγωνιστές μας, Ισπανία-Ιταλία. Επειδή δημοσίευσε την προηγούμενη εβδομάδα το Διεθνές Συμβούλιο τα επίσημα στατιστικά των περσινών εξαγωγών, θα σας πω το εξής θλιβερό. Το δημοσίευσα στο Olive News. Παρά τους 120.000 επιπλέον που μας περισσεύανε, πέρσι οι εξαγωγές της Ελλάδας προς τρίτες χώρες μειώθηκαν κατά 1.200 τόνους και οι εξαγωγές μας χύμα προς Ιταλία, Ισπανία, που είναι πάντα παραδοσιακά περί τους 100.000 τόνους, προσαυξήθηκαν με άλλους 120.000 τόνους και πέρσι κατακτήσαμε το φοβερό παγκόσμιο ρεκόρ και μάλιστα κάποιοι επίσημοι φορείς το χαιρέτησαν κιόλας, που πήγαμε πέρσι τις εξαγωγές χύμα στους 220.000 τόνους, ενώ χάσαμε 1.200 τόνους από τις εξαγωγές του επώνυμου τυποποιημένου. Αυτή είναι η κατάσταση. Το καταλαβαίνετε? Για μένα εδώ αυτό πιστοποιεί αυτό που είπε και ο κύριος Πετρόπουλος περί εξωστρέφειας και που είπατε και εσείς περί υποδομών και συνεταιρισμών και τα λοιπά. Πρέπει λοιπόν, εγώ στα 74 μου φεύγω σιγά σιγά, αλλά πρέπει οι νέες γενιές, οι οποίες και έχουν και τους ελαιώνες και τα ελαιοτριβία και τα εμπόρια, και εσείς οι πολιτικοί που χαράζετε την πολιτική και παίρνετε αποφάσεις και ψηφίζετε και τα λοιπά, να δείτε τι θα γίνει, διότι χάνουμε και την ελιά στο δρόμο της ταφίδας, στο δρόμο του καπνού, της ζάχαρης, της ζαχαρουργίας και όλα αυτά. Λοιπόν, δεν μπορεί δηλαδή τέτοια ευνοϊκή συγκυρία σαν την περσινή δεν έχει ξανασυμβεί ποτέ. Και τη χάσαμε γιατί βρήκαμε την εύκολη λύση του χύμα να πάει 200 τόσοι χιλιάδες τόνοι χύμα Ισπανία-Ιταλία και να μειωθούν οι εξαγωγές στις Ηνωμένες Πολιτείες, στην Ιαπωνία που είπε ο κύριος Πετρόπουλος κτλ. Λοιπόν, εάν έχετε κάποιο τελευταίο σχόλιο να το κλείσουμε και να ξαναβρεθούμε σύντομα. Κύριε Πετρόπουλε, θέλετε να πείτε κάτι στο τέλος? Εγώ θέλω να πω ότι επειδή η ελιά είναι ένα από τα τελευταία εθνικά προϊόντα, οφείλουμε να το διαφυλάξουμε και γι' αυτό θα πρέπει όλοι να προσπαθήσουμε και να επιδιώξουμε να έχουμε ευρύτερες συνενέσεις. Όμως, θα πρέπει η κυβέρνηση να πάρει την ευθύνη, θεωρώ τώρα, για τη χάραξη πολιτική στην ελαιοκομεία, να δημιουργήσει ένα φορέα όπου θα μπορεί να παρακολουθεί όλες αυτές τις εξελίξεις και υπό τη σκέπη αυτού του φορέα να βρίσκονται όλοι όσοι εμπλέκονται με την παραγωγή της ελιάς και την καλλιέργειά της.
Πολύ σωστό. Αυτή είναι η πρόταση. Κύριε Αχοβίτη. Και εγώ σε αυτό θα συμφωνήσουμε με τον κύριο Πετρόπουλο απόλυτα. Το Εθνικό Συμβούλιο Ελαιολάδου είναι μια αναγκαιότητα πια για την Ελλάδα. Δεν πάει άλλο. Οι προκλήσεις του μέλλοντος είναι πάρα πολλές. Από κλιματική αλλαγή, από διεθνές εμπόριο, από αγοραστική δύναμη των καταναλωτών. Όλα αυτά τα πράγματα μόνο ένα Εθνικό Συμβούλιο το οποίο θα δίνει όχι μόνο οδηγίες σε όλες τις κυβερνήσεις, θα χαράζει μια σταθερή ελαιουργική πολιτική. Εθνικό Συμβούλιο Ελαιολάδου λοιπόν δεν πάει άλλο. Και το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι πια είμαστε στην εποχή που η ισχύς βρίσκεται εν τη ενώση. Είτε αυτό είναι σε επίπεδο παραγωγών, είτε αυτό είναι σε επίπεδο συνεταιρισμών, είτε ακόμα και σε επίπεδο εταιριών ελαιολάδου με κοινό στόχο. Η ισχύς εν τη ενώση. Σας ευχαριστούμε για τη φιλοξενία και ευχόμαστε πάντα να έχετε επιτυχία. Και εσείς να είστε καλά και θα μας δοθεί ευκαιρία να ξαναμιλήσουμε. Σας χαιρετώ, γεια σας.